Σας καλωσορίζω στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Το προηγούμενο μάθημα είχαμε ασχοληθεί με την διασύνδεση στατικών μνημών RAM σε επεξεργαστή με τη βοήθεια των διάβλων διευθύνσεων και δεδομένων. Σας θυμίζω την τελευταία διαφάνεια την οποία είχαμε συναντήσει στο προηγούμενο μάθημα και με βάση την οποία είχαμε κάνει διάφορες παραλλαγές ως προς τις διαστάσεις των μνημών που μπορούν να διασυνδεθούν σε έναν τέτοιο επεξεργαστή με τη βοήθεια του διάβλου διευθύνσεων και δεδομένων. Αυτά τα παραδείγματα μπορεί να τα εμπεδώσετε και με τα σημερινά παραδείγματα που θα κάνω, που όμως ως βάση θα έχουν έναν άλλο τύπο μνήμης που είναι οι δυναμικές μνήμες. Είναι χρήσιμο να εξηγήσουμε λίγο πριν δούμε παραδείγματα διασύνδεσης τα βασικά δομικά μπλοκ από τα οποία αποτελείται μία στατική RAM και μία δυναμική RAM για να καταλάβουμε λίγο και τι παραπάνω χρειάζεται ή με ποια παραλλαγή θα δούμε τις διασυνδέσεις. Στην στατική RAM για να αποθηκευτεί ένα bit χρειάζονται τουλάχιστον δύο πύλες. Εάν, για παράδειγμα, πρόκειται για ένα arrays flip-flop, ένα arrays flip-flop στην απλούστερη των περιπτώσεων, όπως γνωρίζετε, χρειάζεται δύο πύλες για να αποθηκευτεί. Με ένα τέτοιο flip-flop, αν θέσει την κύρια έξοδό του, π.χ. στην κατάσταση 1, οι είσοδοι μπορεί να απενεργοποιηθούν, αλλά η έξοδος δεν θα αλλάξει μέχρι να πας να ζητήσεις με τον κατάλληλο τρόπο να αλλάξει η αποθηκευμένη τιμή από 1 σε 0, για παράδειγμα. Αυτό είναι το λιγότερο και συνήθως ένα flip-flop δεν φτιάχνεται μόνο από δύο πύλες, αλλά χρειάζεται και κάποιες άλλες πύλες για την επίτρεψη του ρολογιού και για διάφορες άλλες λειτουργίες που χρειάζεται για να δουλέψει σωστά το flip-flop. Όπως γνωρίζετε επίσης, ακόμα και τόσο μικρή να είναι η διάσταση που χρειάζεται για να αποθηκευτεί η τιμή του ενός bit, για να κατασκευαστεί κάθε μία από αυτές τις πύλες NAND στο συγκεκριμένο παράδειγμα, απαιτούνται τουλάχιστον 4 τρανζίστορ για κάθε πύλη. 2 NMOS, 2 PMOS για παράδειγμα σε τεχνολογία CMOS. Άρα σύνολο 8 τρανζίστορ για να αποθηκευτεί ένα bit. Αυτό είναι αρκετά μεγάλος χώρος που δεν επιτρέπει σε συγκεκριμένη επιφάνεια πυρητίου να έχουμε μεγάλη συμπύκνωση. Και με άλλα λόγια, οι στατικές RAM καταλαμβάνουν αρκετό χώρο για να αποθηκεύσουν ένα bit. Ενώ όσον αφορά την ταχύτητά τους, είναι οι γρηγορότερες μνήμες από όσες χρησιμοποιούμε σήμερα. Κατά συνέπεια, οι στατικές RAM χρησιμοποιούνται τελικά κυρίως για την κατασκευή κρυφών μνημών, δηλαδή μνήμης cache. Εκεί βρίσκει εφαρμογή η χρήση μνήμης SRAM, στατικής RAM. Επίσης, σε μικροελεγκτές, όπως μπορεί να συναντήσετε στα μαθήματα των ενσωματωμένων συστημάτων, έχουμε την στατική RAM να χρησιμοποιείται για να αποθηκευθούν, για παράδειγμα, ενδιάμεσα αποτελέσματα πράξεων. Και μάλιστα, οι θέσεις στατικής RAM είναι συνήθως πολύ μικρές. Μπορεί να είναι 128 θέσεις όλες και όλες σε τέτοιους μικροελεγκτές. Ή σε λίγο μεγαλύτερους μπορεί να είναι 1-2 κάπα, όχι πολύ μεγαλύτερος χώρος. Αυτές οι διαστάσεις που σας αναφέρω τώρα καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μικρότερες από αυτές που έχετε ακούσει να χρησιμοποιούν οι επιτραπέζοι υπολογιστές σας ή τα λάπτοπ που χρησιμοποιείτε κλπ. Τα οποία μιλάμε για κάποια gigabyte. Ποια μνήμη λοιπόν είναι πιο κατάλληλη για να έχουμε μεγαλύτερη συμπίεση και κατά συνέπεια περισσότερη μνήμη σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα, για παράδειγμα? Η λύση είναι η δυναμική RAM, η οποία για να αποθηκεύσει ένα bit δεν χρησιμοποιεί ένα flip-flop, αλλά χρησιμοποιεί έναν μικρό πυκνοτή. Στην δυναμική λοιπόν RAM, εκτός από τον πυκνοτή, χρειάζονται εδώ πέρα ακόμα δύο εξαρτήματα, που είναι ουσιαστικά 3-state buffers, απομονωτές 3 καταστάσεων. Τι σημαίνει?
Αυτό το σύμβολο μοιάζει λίγο και με τη δίωδο που έχετε χρησιμοποιήσει και με τον αντιστροφέα που έχετε δει σαν πύλη, αλλά έχει πλαγίως και μία είσοδο επίτρεψης, όπως λέμε. Πώς δουλεύει μία τέτοια πύλη τριών καταστάσεων? Εάν αυτή η είσοδος ελέγχου είναι απενεργοποιημένη, το λέω γενικά απενεργοποιημένη και δεν λέω 0 ή 1, γιατί αλλού το ενεργοποιημένο και το απενεργοποιημένο μπορεί να έχει οριστεί ως 0 ή ως 1 ή αντίστροφα. Αν λοιπόν αυτή η είσοδος επίτρεψης είναι απενεργοποιημένη, τότε η είσοδος δεν συνδέεται με την έξοδο. Είναι σαν να μην υπάρχει αυτή η πύλη. Και δεν μπορεί οποιαδήποτε τιμή έχουμε στην είσοδο να περάσει στην έξοδο. Ούτε και το αντίστροφο. Αντίθετα, εάν έχουμε ενεργοποιημένη την είσοδο ελέγχου, η είσοδος είναι σαν να βραχικυκλώνει με την έξοδο. Και κατά συνέπεια, ό,τι έχουμε στην είσοδο βγαίνει στην έξοδο. Εκεί λίγο καταργείται και η έννοια του τι σημαίνει είσοδος και έξοδος, γιατί ισχύει και το ανάποδο σε αυτές τις πύλες. Ας πούμε, αν αυτός μπορεί να εκφορτιστεί προς αυτή την κατεύθυνση, δεν έχει σημασία το ότι εδώ είναι έξοδος, θα βρει δρόμο να εκφορτιστεί από αυτή την πλευρά ο πυκνοτής. Έτσι λοιπόν, έχουμε το εξής, την εξής αρχή λειτουργίας των δυναμικών μνημών RAM. Ότι θέλω να αποθηκεύσω την τιμή 1 στον πυκνοτή και η τιμή 1 σημαίνει πυκνοτής φορτισμένος. Απενεργοποιημένη αυτή η πύλη, ενεργοποιημένη αυτή. Και το 1 που θέλω να αποθηκεύσω έρχεται από εδώ. Τι σημαίνει 1? Σημαίνει π.χ. τάση τροφοδοσίας, συν 5 βολτ για παράδειγμα. Τα 5 βολτ, δεδομένου ότι βρίσκουν βραχικύκλωμα σε αυτή την πύλη, φορτίζουν ακαριέα τον πυκνοτή. Αυτός ο πυκνοτής είναι πάρα πολύ μικρή η χωρητικότητά του. Είναι της τάξης των λίγων femtofarad. Που femtofarad είναι 10 στην πλην 6 είναι μίλι, είναι μικρό μάλλον, 10 στην πλην 9 νάνο, 10 στην πλην 12 πίκο, 10 στην πλην 15 φάραντ. Τέτοιων διαστάσεων και στην πραγματικότητα υλοποιείται σαν παρασιτική χωρητικότητα που μπορεί να παρουσιάζουν δύο ακροδέκτες ενός τρανζίστορ. Δεν πας να βάλεις δηλαδή μέσα ένα πραγματικό πυκνοτή, γιατί ο πυκνοτής, αν ήταν μεγαλύτερων διαστάσεων, θα έπαιρνε πολύ περισσότερο χώρο από ό,τι χρειαζόταν για να βάλουμε αυτές τις δύο πύλες. Είναι μια πάρα πολύ μικρή χωρητικότητα αυτή εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν, αυτή η τάση τροφοδοσίας με το βραχικύκλωμα που γίνεται όταν ενεργοποιείται το σήμα ελέγχου write, έρχεται και φορτίζει τον πυκνοτή. Σταματάμε το write, κλείνουμε την πύλη αυτή, ουσιαστικά την απενεργοποιούμε. Ήταν ήδη απενεργοποιημένη και αυτή και κανονικά, εάν έχουμε απενεργοποιημένες και τις δύο πύλες, ο πυκνοτής δεν πρέπει να εκφορτιστεί. Και άρα όποτε πάω εγώ να τον διαβάσω, θα πρέπει να έχει αποθηκευμένο το φορτίο τη στιγμή που έγραψα το 1. Δεν γίνεται όμως έτσι, παιδιά, στην πραγματικότητα. Επειδή πάντα υπάρχουν διαρροές, έστω και μικρές, σε κάποιο διάστημα που επειδή είναι και μικρός ο πυκνοτής δεν είναι μεγάλο, είναι κάποια λίγα μιλισεκόντ στην πραγματικότητα, αυτός θα χάσει το φορτίο του. Ας αφήσουμε όμως το τι γίνεται με το χάσιμο του φορτίου προς το παρόν και να πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται κατά την ανάγνωση της τιμής αυτού του πυκνοτή. Θέλουμε να μάθουμε λοιπόν, είναι αποθηκευμένο 1 ή 0. Καταρχήν, αν έχω 0, καταλαβαίνετε ότι αυτό που απλά γίνεται είναι ότι εδώ δεν βάζω τάση τροφοδοσίας, αλλά βάζω γείωση. Και αν ήταν ξεφόρτιστος ο πυκνοτής, παραμένει ξεφόρτιστος για να αποθηκεύσει 0. Αν ήταν πριν φορτισμένος, χάνει το φορτίο του επειδή εκφορτίζεται προς αυτή την κατεύθυνση και μηδενίζεται. Άρα τελικά μένει 0 στον πυκνοτή φορτίο για να αναπαραστήσουμε την κατάσταση λογικό 0. Έρχεται η ώρα να πάω να διαβάσω από αυτή τη θέση και να μάθω τι είναι αποθηκευμένο σε αυτό το πυκνοτή, 0 ή 1. Ενεργοποιώ το σήμα read. Αυτό σημαίνει ότι βραχικυκλώνει ο πυκνοτής με την έξοδο από αυτή την πλευρά. Εδώ λοιπόν που μπορεί να έχω ένα κύκλωμα ανίχνευσης, εάν βρω τάση π.χ. ίση με την τροφοδοσία ή κάπως μικρότερη, καταλαβαίνω ότι ο πυκνοτής είχε φορτιστεί, άρα έχει αποθηκευμένη την τιμή 1. Αν δεν βρω καμία τάση, καταλαβαίνω ότι ο πυκνοτής είναι εκφόρτιστος, άρα είχε αποθηκευτεί η τιμή 0. Και μένει λοιπόν τώρα το πρόβλημα, πώς αντιμετωπίζουμε την εκφόρτιση του πυκνοτή λόγω διαρροών, που αν δεν κάνουμε κάτι, μετά από λίγο χρόνο οποιονδήποτε πυκνοτή να διαβάζαμε θα βρίσκαμε όλους εκφόρτιστους και όλους ότι έχουν τιμή 0. Λάθος. Αυτό που γίνεται λοιπόν είναι ότι πραγματοποιείται η λεγόμενη αναζωογόνηση, αν μπορούμε να μεταφράσουμε τη λέξη refresh που χρησιμοποιείται για τις δυναμικές μνήμες,
όπου περιοδικά το σύστημα επισκέπτεται όλους τους πυκνοτές όλων των θέσεων, με έναν συστηματικό τρόπο, για να μην χάνει χρόνο το σύστημα. Όταν επισκεφτεί έναν πυκνοτή και βρει ότι δεν είναι τελείως ξεφόρτιστος, καταλαβαίνει ότι ήταν φορτισμένος και έχει χάσει απλά λίγο φορτίο λόγω διαρροών. Οπότε τι κάνει, γυρίζει και του αναπληρώνει το φορτίο, για να μην χάσει την προηγούμενη τιμή του. Αυτό λοιπόν που απαιτούν οι δυναμικές μνήμες για να δουλέψουν, είναι περιοδικά να γίνεται η διαδικασία της αναζωογόνησης της μνήμης, του refreshing, όπως το λέμε. Θα δούμε παρακάτω πώς ένας επεξεργαστής όπως ο Z80 ήδη πριν από πολλά χρόνια αντιμετώπιζε αυτό το πρόβλημα για να μπορεί να γίνεται το refreshing των δυναμικών μνημών με συστηματικό και εύκολο τρόπο, γιατί αλλιώς θα έπρεπε ο σχεδιαστής έξω από τον επεξεργαστή να βάλει ένα πολύπλοκο σύστημα που όταν δεν χρησιμοποιείται η μνήμη, επισκέπτεται τη μνήμη και κάνει αυτή τη δουλειά του refreshing που λέγαμε. Και θα έπρεπε να κρατιέται ένας εξωτερικός μετρητής που να μετράει διευθύνσεις και διάφορα άλλα περίεργα πράγματα. Ήδη από τα πρώτα στάδια της χρήσης των δυναμικών μνημών, οι κατασκευαστές φρόντισαν να ενσωματώσουν μέσα στις ίδιες τις μνήμες αργότερα ή μέσα στους επεξεργαστές σε πρώτη φάση, τα κυκλώματα που χρειάζονται για να γίνεται η αναζωογόνηση, το refreshing. Θυμίζω λοιπόν ότι εδώ την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε δει στατικές RAM που οι ακροδέκτες τους είναι αυτοί που βλέπετε εδώ, για παράδειγμα. Έχουμε έναν διάβλο δεδομένων, έναν διάβλο διευθύνσεων μέσω του οποίου επιλέγεται η εσωτερική διεύθυνση της στατικής RAM, μία γραμμή ελέγχου που μας ζητάει αν θα έχουμε ανάγνωση ή εγγραφή στη μνήμη αυτή και το chip enable ή chip select μπορεί να το συναντήσετε επίσης, το οποίο χρησιμοποιείται για να πούμε ότι θέλουμε τις διευθύνσεις από αυτό εδώ το ολοκληρωμένο και όχι από αυτό εδώ το ολοκληρωμένο, να επιλέξουμε μια εσωτερική. Παρόμοιους ακροδέκτες έχουμε και στην περίπτωση των δυναμικών μνημών RAM, όπως βλέπετε σε αυτό εδώ το παράδειγμα που έχουμε στην διαφάνεια. Και συγκεκριμένα μιλάμε όχι γενικά για οποιονδήποτε επεξεργαστή, μιλάμε για τον επεξεργαστή Z80 που μεσουρανούσε στους 8-μπιτους επεξεργαστές στη δεκαετία του 80. Οι περισσότεροι από τους ακροδέκτες που βλέπετε σας είναι ήδη γνωστοί. Τι βλέπουμε, ότι και εδώ κάθε μνήμη, κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα μνήμης, για να διαβάσουμε τα περιεχόμενα μιας θέσης, έχει έναν διάβλο δεδομένων. Ας υποθέσουμε ότι εδώ οι μνήμες είναι 8-μπιτες, δηλαδή έχουν πλάτος όσο και το data bus του επεξεργαστή. Ενώ έχουμε κάποιους ακροδέκτες διευθύνσεων, οι οποίοι επιλέγουν μία εσωτερική θέση από αυτήν εδώ τη μνήμη. Ομοίως, στο read-write σήμα βλέπετε ότι παραμένει και σε αυτό εδώ το σύστημα. Υπάρχει chip enable 1 και υπάρχει και ένα δεύτερο chip enable που ουσιαστικά πρέπει και τα δύο να ενεργοποιηθούν για να επιλεγεί αυτό το ολοκληρωμένο κύκλωμα και όχι αυτό. Ούτε μπορεί να γίνει συνδυασμός, δηλαδή να είναι ενεργό το chip enable αυτού νου το ολοκληρωμένο και το chip enable 2 αυτού νου. Και τα δύο αυτού νου ή και τα δύο αυτού νου πρέπει να είναι για να επιλέξουμε διευθύνσεις από αυτό το ολοκληρωμένο ή από αυτό. Και τι περισσεύει τελικά? Περισσεύει το σήμα refresh, που όπως καταλαβαίνετε σύμφωνα με αυτά που σας είπα πριν, έχει κάποια χρήση στο να γίνει η αναζωογόνηση των θέσεων μνήμης της δυναμικής RAM που αποτελούνται από μικρές χωρητικότητες, όπως σας είπα πριν, και οι οποίες εκφορτίζονται καθώς περνάει ο χρόνος και πρέπει πριν εκφορτιστούν πλήρως να επισκεφτεί το σύστημα αυτές τις θέσεις και να τις αναζωογονήσει, να ξαναγεμίσει φορτίο πάλι αυτό που έχει χαθεί από πριν. Για να καταλάβουμε λίγο πώς μπορεί να υλοποιηθεί αυτού του τύπου η δουλειά. Πρώτα απ' όλα, όπως καταλαβαίνετε όσον αφορά την συνδεσμολογία, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Τα δύσκολα ήταν αυτά που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα. Εδώ το μόνο που βλέπετε είναι ένα σήμα refresh να βγαίνει από τον επεξεργαστή και κατευθείαν να πηγαίνει σε όλα τα refresh των μνημών, χωρίς καμία άλλη λογική. Αλλά πρέπει όμως να καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό που επιτρέπει τελικά να γίνεται τόσο εύκολη η διασύνδεση των δυναμικών μνημών. Πριν μιλήσω για το refresh, να εξηγήσω λίγο ότι το σήμα που βλέπετε να έχει συνδεθεί το δεύτερο chip enable από κάθε ολοκληρωμένο, έχει ένα όνομα MREC.
Αυτό βγαίνει από τα αρχικά των λέξεων memory request. Αίτηση δηλαδή, αίτημα προς την κύρια μνήμη. Και βάζω το κύρια ενώ δεν το γράφει εκεί, γιατί το MREC είναι σε αντιδιαστολή με το IO request. Δηλαδή, αίτημα όχι ως προς την κύρια μνήμη, αλλά ως προς κάποιο περιφερειακό κύκλωμα. Και τα περιφερειακά κυκλώματα που είχαν αυτά τα συστήματα, όπως για παράδειγμα σκληρός δίσκος, μια συριακή θύρα, μια παράλληλη θύρα, ένας χρονομετρητής και διάφορα άλλα πράγματα, για να μπορέσει ο επεξεργαστής να τα ελέγξει, ο έλεγχος αυτών των περιφερειακών κυκλωμάτων γίνεται μέσα από κάποιους καταχωρητές. Αυτοί οι καταχωρητές έχουν αντιστοιχηθεί σε κάποιες θέσεις μνήμης. Αυτές οι θέσεις μνήμης όμως δεν είναι στον ίδιο χώρο διευθύνσεων με εκείνον που βρίσκεται η κύρια μνήμη. Είναι ξεχωριστά αυτές οι διευθύνσεις. Για παράδειγμα, διευθύνσεις που μέσω των οποίων κάνουμε προσπέλαση σε περιφερειακά κυκλώματα μπορεί να είναι από το 0 μέχρι το 255. Όμως και η κύρια μνήμη μπορεί να έχει διευθύνσεις από το 0 μέχρι το 65.536. Οι πρώτες 256 θέσεις υπάρχουν τα ίδια νούμερα και στην I/O διευθυνσιοδότηση και στην κύρια μνήμη. Πρέπει το σύστημα με κάποιο τρόπο, όταν ζητάει και λέει θέλω να γράψω κάτι στη διεύθυνση 10, να μπορεί να δίνει στον εξωτερικό κόσμο που είναι οι μνήμες, τα περιφερειακά και τα υπόλοιπα κυκλώματα έξω από τον επεξεργαστή, αν το 10, τη διεύθυνση 10, την εννοεί ως προς την κύρια μνήμη ή ως προς τα περιφερειακά. Εδώ έρχονται να παίξουν αυτό το ρόλο του διαχωρισμού αυτά τα σήματα. Όταν έχουμε εγγραφή σε κύρια μνήμη, ενεργοποιείται το σήμα memory request και δεν είναι ενεργοποιημένο το σήμα IO request. Όταν εκτελείται αντίστοιχα μέσα στον επεξεργαστή μια εντολή η οποία δεν κάνει προσπέλαση στην κύρια μνήμη, αλλά κάνει προσπέλαση σε ένα περιφερειακό κύκλωμα, τότε δεν είναι ενεργοποιημένο το memory request και είναι ενεργοποιημένο το άλλο σήμα που σας είπα που εδώ δεν φαίνεται γιατί δεν χρειάζεται, το IO request. Ποιος καθορίζει αν θα ενεργοποιηθεί το ένα ή το άλλο, το memory request δηλαδή ή το IO request? Αυτός που καθορίζει το ποιο σήμα θα ενεργοποιηθεί, παιδιά, δεν είναι κανένας άλλος πέρα από τον τύπο της εντολής που εκτελείται. Για παράδειγμα, αν θες να αποθηκεύσεις σε κύρια μνήμη, ο Z80 έχει εντολές που έχουν κωδικό ST, store δηλαδή. Αν θες να αποθηκεύσεις σε περιφερειακό, έχει άλλες εντολές που ονομάζονται out. Ανάλογα λοιπόν αν εκτελείται out, ενεργοποιείται το σήμα IO request. Αν εκτελείται η store, τότε ενεργοποιείται το memory request. Άρα η ίδια η εντολή είναι αυτή που καθορίζει αυτό που σας είπα. Αφήνουμε όμως τα IO request και τα memory request, τα οποία σας τα ανέφερα με αφορμή το ότι βλέπουμε μπροστά μας ένα από τα δύο, και επιστρέφω πίσω στις δυναμικές μνήμες για να δούμε λίγο ακριβώς τι σκοπό εξυπηρετεί αυτή η συνδεσμολογία που βλέπετε εδώ πέρα και πώς επιτυγχάνεται η αναζωογόνηση της δυναμικής μνήμης από το σήμα refresh. Αυτό που προσπαθεί να κάνει ο Z80 και το οποίο δεν θα το αναλύσουμε εδώ, σας το λέω μόνο για να καταλαβαίνετε λίγο την αρχή λειτουργίας, είναι ότι υπάρχουν χρονικές περίοδοι καθώς εκτελούνται οι εντολές όπου οι διάβλοι διευθύνσεων και δεδομένων δεν χρησιμοποιούνται. Δηλαδή, δεν βγαίνει εκείνη τη στιγμή ο επεξεργαστής στο διάβλο διευθύνσεων και δεδομένων για να διαβάσει ή να γράψει κάτι στη μνήμη. Αυτές τις χρονικές περιόδους εκμεταλλεύεται ο επεξεργαστής, ώστε εκείνη τη στιγμή που δεν κάνει κάποια πραγματική ανάγνωση ή εγγραφή η ίδια η εντολή που εκτελεί, να βγαίνει ο ίδιος ο επεξεργαστής και να βγάζει μία διεύθυνση την οποία θέλει να αναζωογονήσει. Αυτό, αν κάναμε αναλυτικά τον Z80, θα το βλέπατε ότι υπάρχει ένας εσωτερικός καταχωρητής που είναι ένας μετρητής στην πραγματικότητα που αυξάνει συνεχώς και ξαναμηδενίζεται για να προσπελαστούν όλες οι θέσεις μνήμης και να αναζωογονηθούν. Εμείς δεν το βλέπουμε αυτόν τον επεξεργαστή, αυτόν τον μέτρητη μάλλον, όμως η τιμή του βγαίνει στο address bus
όταν θέλουμε να το κάνουμε αναζωογόνηση τα περιεχόμενα της συγκεκριμένης θέσης. Και εκείνη τη στιγμή που βγαίνει αυτή η τιμή, που επαναλαμβάνω, είναι για την αναζωογόνηση, όχι για να κάνουμε πραγματική ανάγνωση ή εγγραφή στη μνήμη, τότε εκείνη τη χρονική στιγμή ενεργοποιείται και το σήμα refresh. Μας λύνει λοιπόν τα χέρια, εφαρμόζοντας αυτή την πολιτική ο Z80, στο να μην ασχολούμαστε καθόλου με το πώς θα προσπελαστούν όλες οι διευθύνσεις για αναζωογόνηση, απλά και μόνο διασυνδέοντας το refresh σήμα του επεξεργαστή με τα αντίστοιχα refresh σήματα των μνημών. Και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο απολύτως. Όλα τα υπόλοιπα είναι λυμμένα από αυτήν εδώ τη συνδεσμολογία. Θα κάνω ένα παράδειγμα παραλλαγή σε αυτό που βλέπετε εδώ. Εδώ πρώτα απ' όλα μπορεί να διακρίνουμε λίγο τις διαστάσεις αυτών εδώ των μνημών. Βλέπουμε ότι έχουμε γραμμές από α0 έως α14. 15 δηλαδή γραμμές διευθύνσεων. Κατά συνέπεια, πόσες θέσεις μπορούμε να προσπελάσουμε με 15 γραμμές? Όχι. Το 2 στην Τετάρτη πώς το έβγαλες? 15 γραμμές είπα. Το 4 που βγήκε? Κάποια άλλη ιδέα? 2 στη 15η. 2 στη 15η που μας κάνει 32 κάπα. 32.000 περίπου θέσεις δηλαδή μπορούμε να προσπελάσουμε. Συνολικά αυτός ο επεξεργαστής, όπως είχαμε πει την προηγούμενη φορά, 64 κάπα καλύπτει. Τα 32 κάπα λοιπόν καλύπτονται από το ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα και τα άλλα 32 κάπα από το δεύτερο. Και τι περισσεύει? Μένει μόνο ένας ακροδέκτης, όπως είχαμε δει και στο προηγούμενο μάθημα, που είναι ο α15, τον οποίον αντεστραμμένο ή όχι, πάλι τον χρησιμοποιούμε για να διαλέξουμε τις χαμηλότερες διευθύνσεις που είναι αποθηκευμένες εδώ ή τις ψηλότερες διευθύνσεις που είναι αποθηκευμένες εδώ. Εάν κάνω μία παραλλαγή και σας πω, έστω ότι δεν έχουμε ολοκληρωμένα κυκλώματα δυναμικής RAM των 32K, δηλαδή 32K επί 8 όπως είναι αυτά εδώ, αλλά έστω ότι έχουμε 16K επί 4. Εδώ, παιδιά, θα τα δούμε όλα τώρα. Όλα τα παραδείγματα που κάναμε στο προηγούμενο μάθημα, θα τα δούμε με αυτό το παράδειγμα που είναι το πιο σύνθετο από όλα, το οποίο ας πούμε ότι βασίζεται σε δυναμική RAM και όχι σε στατική. Δηλαδή, η μόνη διαφορά που θα έχει θα είναι ότι θα έχουμε και έναν ακροδέκτη refresh, τίποτα άλλο. Που όμως απλά θα τους διασυνδέσουμε όλους μεταξύ τους. Και άρα από εκεί ξεμπερδέψαμε. Δεν θα μας κάνει δηλαδή κάποια διαφορά το αν έχουμε δυναμική μνήμη RAM ή στατική. Ένα σήμα παραπάνω είναι απλά, τίποτα άλλο στην αρχή λειτουργίας των κυκλωμάτων. Για να δούμε λοιπόν. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να καλύψουμε όλες τις διευθύνσεις μνήμης με τέτοιου τύπου μνήμες. Μήπως μπορείτε να κάνετε κάποιο υπολογισμό του πόσα τέτοια τσιπάκια θα χρειαστούμε για να καλύψουμε και τα 64 kilobyte τα οποία μπορεί να δει αυτό το σύστημα. Αυτό είναι 16K επί 4. Μπορεί να κάνετε κατευθείαν μια απλή διαίρεση και να το βρείτε. 16K επί 4. 16K επί 4 σημαίνει 8 KB. Γιατί κάθε θέση είναι μισή, αφού είναι επί 4. Δεν είναι επί 8. Άρα μιλάμε για 8 KB. Άρα σύνολο πόσα φαντάζεστε ότι θα χρειαστούν για να καλύψουμε και τα 64. Πόσα ολοκληρωμένα κυκλώματα? 8. 8 επί 8 KB το καθένα μας κάνει 64 KB. Για να δούμε όμως πώς θα τα διασυνδέσουμε για να μπορέσουμε να καλύψουμε όλη αυτή τη μνήμη. Πρώτα απ' όλα, παιδιά, εφόσον έχουμε 16K επί 4, για να φτιάξουμε 8 θέσεις, πρέπει να βάζουμε, όπως είχατε δει στο παράδειγμα του προηγούμενου μαθήματος, πρέπει να βάζουμε 2 ολοκληρωμένα κυκλώματα παράλληλα, στα οποία να μοιράζεται το data bus. Για να γίνει αυτό λοιπόν, θα έχουμε 2 στήλες, όπου η μία στήλη θα αφορά τα 4 περισσότερο σημαντικά bit της κάθε μνήμης, της κάθε θέσης, και η άλλη στήλη από ολοκληρωμένα κυκλώματα θα έχει τα 4 λιγότερο σημαντικά bit της κάθε θέσης. Για δείτε το αυτό. Για διευκόλυνση
δεν θα ζωγραφίσω τις διασυνδέσεις όλες με τις γραμμές να πηγαίνουν από τον ένα ακροδέκτη μέχρι τον άλλο, αλλά θα χρησιμοποιήσω τη σύμβαση ότι αν ένας ακροδέκτης βγαίνει σε ένα όνομα, όπου συναντώ σε άλλο ακροδέκτη το ίδιο όνομα, σημαίνει ότι είναι διασυνδεδεμένα μεταξύ τους. Για να μην γεμίσω γραμμές στον πίνακα το κάνω αυτό. Εδώ είναι ο επεξεργαστής. Ας πούμε ότι μιλάμε για τον Z80, όπως φαίνεται και στη διαφάνεια που χρησιμοποιούμε. Και για να πάρουμε καταρχάς τους ακροδέκτες κάθε μνήμης. Αυτή η μνήμη έχει μισές θέσεις από ό,τι αυτή εδώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι οι γραμμές διευθύνσεων δεν θα είναι από α0 μέχρι α14, αλλά ένα bit λιγότερο, α0 μέχρι α13, αφού έχουμε μισές θέσεις. Κάθε φορά που βγάζουμε έξω ένα bit, διαιρείται δια 2 οι διευθύνσεις που έχουμε. Κάθε λοιπόν μνήμη έχει α0 μέχρι α13. Ωραία. Έβαλα καταρχάς τους ακροδέκτες που αφορούν τις 14 γραμμές μέσω των οποίων επιλέγεται η εσωτερική διεύθυνση μέσα σε κάθε τέτοιο τσιπάκι. Τι άλλο έχουμε εκεί? Έχουμε το data bus που όμως τώρα, επειδή οι διαστάσεις της μνήμης είναι επί 4, δεν μπορεί να είναι 8 ακροδέκτες εδώ, D0 έως D7. Είναι D0 έως D3 σε κάθε τέτοιο ολοκληρωμένο. D0 λοιπόν μέχρι D3. D0 μέχρι D3. Έχουμε φυσικά read-write σήματα. Έχουμε refresh σήμα παντού. Ορίστε και το refresh σήμα. Και έχουμε chip enable. Εδώ δεν θα κάνω τώρα διπλό chip enable, το ένα να πηγαίνει σε ακροδέκτη αποκωδικοποίησης και το άλλο σε memory request. Αν θα μπορούσα να το κάνω και έτσι, ας βάλουμε ένα chip select, ότι μέσω ενός σήματος ελέγχου διαλέγουμε ποιο ολοκληρωμένο κύκλωμα θα ενεργοποιηθεί. Ας το βάλω εδώ, πάνω. Chip select λοιπόν. Chip select. Chip select. Chip select. Chip select. Πάει και αυτό. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι από τα σήματα από τους ακροδέκτες των μνημών. Αν σας δώσουν αυτό εδώ το πράγμα, τους ακροδέκτες που έβγαλα τώρα μπορεί να τους βγάλετε με λογικό τρόπο. Δεν χρειάζεται να σας πούν οι ακροδέκτες ποιοι είναι. Σας επαναλαμβάνω πώς έβγαλα τις διαστάσεις αυτών των πραγμάτων, γιατί μπορεί να σας ζητηθεί και στις εξετάσεις. Να το υπολογίσετε μόνοι σας. Από το 16K καταλαβαίνω ότι χρειάζομαι 14 ακροδέκτες διευθύνσεων, γιατί 2 στη 14η μου κάνει 16K θέσεις. Από το ότι έχω επί 4, καθορίζεται το ότι έχω 4 ακροδέκτες για μνήμη. Από το, πώς το λένε, τα υπόλοιπα όλα είναι ούτως ή άλλως σταθερά. Το ότι έχω refresh, στο ότι μίλησα για δυναμική μνήμη. Αν δεν σας είχα πει δυναμικές μνήμες και είχα πει στατικές RAM, τότε απλά δεν θα βάζετε αυτό το σήμα. Όλα τα υπόλοιπα θα ήταν τα ίδια. Καμία διαφορά δεν θα έχει. Το read-write ομοίως. Εφόσον πρόκειται για μνήμη RAM, θα κάνω ίσως μια παραλλαγή και με μνήμη ROM τη διαφορά θα είχε. Θα βλέπατε ότι δεν υπάρχει απλά το read-write και υπάρχει ένα output enable μόνο που κάπως με παρόμοιο τρόπο διασυνδέεται και τίποτα άλλο πάλι διαφορά. Άρα λοιπόν,
έχουμε και λέμε. Τα τοποθέτησα με αυτή την διάταξη, όπως βλέπετε, τα ολοκληρωμένα κυκλώματα, γιατί θέλω να καταλαβαίνετε οπτικά, όπως τα βλέπετε, ποιες περιοχές της μνήμης αντιστοιχούν στο κάθε ολοκληρωμένο κύκλωμα. Ας πάρουμε τη μνήμη ολόκληρη και στη ζωγραφίσω εδώ. Αυτή η μνήμη, λοιπόν, τη χωρίζω σε 4 segments. Αυτά τα segments, το κάθε ένα έχει 16K διευθύνσεις, που είναι 8-μπιτες όμως οι διευθύνσεις. Εάν χωρίσω στα 2 τις 8-μπιτες διευθύνσεις και πω 4 bit είναι από εδώ μεριά για κάθε διεύθυνση και 4 bit είναι από εδώ μεριά, τότε έχει χωριστεί με έναν κατάλληλο τρόπο η μνήμη, ώστε να μπορέσω να κάνω αντιστοίχηση, ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα σε κάθε ένα από τα τσιπάκια. Αυτό λοιπόν εδώ, ας το ονομάσω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το 1 θα το αντιστοιχίσω εδώ, όπως τα βλέπετε, ακριβώς. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και έρχομαι και λέω, αν ξεκινάνε οι διευθύνσεις από εδώ, από το 000, η μέγιστη τιμή με 16 bit διάβλο διευθύνσεων είναι αυτή εδώ, η FFFF. Εφόσον τα segments είναι 4, τα όρια εδώ πέρα, και είναι ίσα αυτά τα segments, τα όρια σε αυτό το σημείο είναι 3FFF και μετά αρχίζει το 400. Εδώ φτάνει μέχρι το 7FFF και μετά αρχίζει το 800. Και στο πάνω όριο έχουμε μέχρι το BFFF και μετά αρχίζει το C00. Ορίστε, παιδιά, οι διευθύνσεις στο 16αδικό πώς χωρίζονται και πώς μοιράζονται στα 4 κάθετα segments. Σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό και σε αυτό. Αυτό πώς μπορείτε να το διαπιστώσετε? Μετατροπές διαδικού σε 16αδικό και αντίστροφα. Πρέπει να τους έχετε μάθει καλά, παιδιά. Δεν μπορείτε να αποφύγετε σε αυτό το μάθημα, να επαναλάβετε και να καλύψετε όποια κενά έχετε στις μετατροπές διαδικών σε 16αδικό και αντίστροφα. Δείτε λοιπόν κάτι. Κάνω λίγο μια παρένθεση από την διασύνδεση. Αυτό μπορεί να το κάνουμε ίσως μετά το διάλειμμα, αλλά αξίζει περισσότερο τον κόπο να καταλάβουμε πώς προέκυψαν αυτές εδώ οι περιοχές διευθύνσεων, για να μπορέσουμε μετά να καταλάβουμε γιατί πρέπει να γίνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο η διασύνδεση. Ας πάρω για λίγο, εδώ στην άλλη πλευρά του πίνακα, τις διευθύνσεις που μπορώ να φτιάξω με το διαδικό σύστημα. 16 bit είπαμε ότι έχουμε. Δεν τα ζωγραφίζω όλα, αφήνω όμως τα περισσότερο σημαντικά bit στο τέλος. Δηλαδή, ας πούμε το α15 και το α14. Τα υπόλοιπα τα κάνω μικρά, παιδιά, για να χωρέσουν στον πίνακα, γιατί είναι πάρα πολλά. Και αν τα κάνω μεγαλύτερα δεν θα μπορέσω να τα χωρέσω. α0, α1, ας πούμε. Η μικρότερη διεύθυνση που έχουμε είναι όταν όλα τα bit είναι 0. Με τα δύο τελευταία bit θα φτιάξω τους 4 συνδυασμούς που διαφοροποιούν αυτό το κομμάτι μνήμης από αυτό και αυτό. Αυτά τα δύο bit είναι αυτά που κάνουν τη διαφορά. Στον πρώτο συνδυασμό, στο 7 και το 8, όλα τα δύο πρώτα bit, ας πούμε ότι φτάνει μέχρι εδώ αυτός ο συνδυασμός, είναι 0 και τα δύο. Στον δεύτερο συνδυασμό είναι 0, 1 σε όλους τους συνδυασμούς, όμοια όμως είναι, δεν αλλάζει η τιμή των δύο τελευταίων πιο σημαντικών. Στο τρίτο segment είναι 1-0 μέχρι 1-0 πάλι και στο τελευταίο είναι και τα δύο 1, τα δύο μπροστά. Να οι 4 συνδυασμοί που μπορώ να φτιάξω με 2 bit. Όλα τα υπόλοιπα 14 bit σε κάθε ένα segment αλλάζουν από όλα 0 μέχρι όλα 1. Όλα 0 μέχρι όλα 1.
όλα 0 μέχρι όλα 1. Όλα 0 μέχρι όλα 1. Πράγματι, με 14 bit μπορώ να μετρήσω 16K θέσεις, 16.000 περίπου θέσεις. Όλους τους συνδυασμούς που μπορώ να φτιάξω με 14 bit. Αυτά εδώ, από το α13 και κάτω δηλαδή. Όλοι οι συνδυασμοί που μπορώ να φτιάξω από το α13 και κάτω αλλάζουν και γίνονται από τον ελάχιστο μέχρι το μέγιστο σε κάθε ένα από τα segments ξεχωριστά. Όμως τα δύο τελευταία bit που είναι αυτά που περισσεύουν είναι η ίδια τιμή τους, η τιμή τους σε όλες τις διευθύνσεις που περιλαμβάνει κάθε segment. Σε όλους τους συνδυασμούς είναι 0-0 στο πρώτο segment, 0-1 στο δεύτερο, 1-0 στο τρίτο, 1-1 στο τελευταίο. Και γι' αυτό το λόγο, παιδιά, χρησιμοποιούμε τα δύο πιο σημαντικά bit, ώστε να κάνουμε τη λεγόμενη αποκωδικοποίηση. Δηλαδή, από τα δύο πιο σημαντικά bit, θα κάνουμε κάτι αντίστοιχο με αυτό που έχει κάνει εδώ ο σχεδιαστής, δηλαδή θα οδηγήσουμε ουσιαστικά τα chip enable ή chip select, όπως τα έχω ονομάσει εγώ. Ξεκινάω λοιπόν από τα εύκολα. Νομίζω ότι προλαβαίνουμε στα τελευταία 5 λεπτά που μας μένουν για το διάλειμμα να κάνουμε και τη διασύνδεση για να κλείσουμε αυτό τον κύκλο. Έχουμε λοιπόν και λέμε, ξεκινάω από τα εύκολα. Υπάρχει σήμα read-write ή μάλλον σκέτο write στον επεξεργαστή. Ναι, στον Z80 υπάρχει σκέτο write σήμα, το οποίο πηγαίνει σε όλα τα read-write. Δεν ζωγραφίζω τώρα όλα τα καλώδια, αλλά με αυτή την σύνδεση καταλαβαίνετε ότι αυτό θα συνδεθεί με αυτό, με αυτό, με αυτό, με αυτό, με αυτό, με αυτό, με αυτό και με αυτό. Με τους αντίστοιχους ακροδέκτες. Υπάρχει σήμα refresh που θα πάει στο refresh όλων των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων, χωρίς να μεσολαβήσει κανένα εξάρτημα. Υπάρχει, τώρα αρχίζουν λίγο τα περίεργα, αλλά ας ξεκινήσω πρώτα από τον διάβλο διευθύνσεων, το α0 μέχρι το α13, που πηγαίνει στα αντίστοιχα α0 μέχρι α13 όλων των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων. Και τώρα αρχίζουν αυτά που θέλουν προσοχή. Ο επεξεργαστής έχει D0 μέχρι D7, τα οποία μοιράζονται τώρα αυτή τη φορά. Στο D0 μέχρι D3 αυτού θα πάει το D5 μέχρι D6 όλων αυτών εδώ, σε όλα. Για δείτε. D4 μέχρι D7 μάλλον, λάθος το είπα πριν. D4 έως D7. D4 έως D7. D4 έως D7. Στα αντίστοιχα D0 έως D3 των ολοκληρωμένων κυκλωμάτων που βρίσκονται από εδώ μεριά, επειδή θα αποθηκεύουν τα λιγότερο σημαντικά ψηφία κάθε θέσης, θα πάει το D0 έως D3, τα ομώνυμα δηλαδή. Παρατηρείτε λοιπόν ότι και πάλι, παρότι ακούγεται πολύπλοκο αυτό το πράγμα, έχει μια ομοιομορφία βασικά. Δηλαδή όλα τα τέρμα δεξιά ολοκληρωμένα κυκλώματα, επειδή αντιστοιχούν σε αυτά τα κομμάτια, τη δεξιά στήλη, και επειδή αποθηκεύουν τα 4 λιγότερο σημαντικά bit κάθε θέσης, οδηγούν τα D0 έως D3 του διάβλου διευθύνσεων του επεξεργαστή. Το D4 έως D7 του επεξεργαστή οδηγεί όλα τα D0 έως D3 των αριστερών ολοκληρωμένων κυκλωμάτων, γιατί αυτά υλοποιούν τα 4 most significant bits, ενώ αυτά είναι τα 4 least significant bits. Και τι μας έμεινε? Μας έμειναν 2 γραμμές από τον διάβλο διευθύνσεων που δεν ξέρουμε τι να τις κάνουμε. Με τη βοήθεια αυτών των 2 γραμμών που περίσσεψαν και με τη βοήθεια που έχετε δει εδώ, ποιες γραμμές λέτε ότι θα πρέπει να οδηγήσουμε κάνοντας κάποιους συνδυασμούς με το D14 και D15? Ποιον ακροδέκτη της μνήμης θα οδηγήσουμε?
με τη βοήθεια κατάλληλου συνδυασμού? Τα chip select. Τα chip select. Για δείτε λοιπόν πώς θα γίνει αυτή η δουλειά, παιδιά. Πρώτα απ' όλα εδώ, για να επιλέξουμε τα τσιπάκια που υλοποιούν αυτό το segment, που ποια τσιπάκια είναι το 7 και το 8. Το 7 και το 8 πρέπει να ξυπνάν όταν το α14 είναι 0 και το α15 είναι 0. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Να, ορίστε. Μία πύλη NAND με το α14 και το α15 αντεστραμμένα. Αυτό εδώ οδηγεί το chip select 1. Πού είναι το chip select 1? Εδώ. Chip select 1. Και εδώ επίσης. Chip select 1. Και οι δύο chip select ακροδέκτες των 7 και 8 θα οδηγηθούν από την έξοδο αυτής της πύλης, που είναι 0, το 0 ενεργοποιεί το chip select, μόνο όταν και το α14 είναι 0 και το α15 είναι 0. Με αντίστοιχο τρόπο θα φτιάξουμε το chip select 2, που είναι αυτό εδώ, το αμέσως από πάνω, chip select 2. Chip select 2. Αυτό είναι για το δεύτερο segment. Στο δεύτερο segment τι παρατηρούμε? Ότι το α15 είναι 0 σε όλες τις περιπτώσεις και το α14 1. Άρα, αν βάλω το α14 1, το α15 αντεστραμμένο, να το chip select 2. Τρίτο, chip select 3. Μία πύλη που ενεργοποιεί το chip select 3 όταν έχω τι? Το 3 αντιστοιχεί εδώ. Εδώ έχουμε το α15 1 και το α14 0. Το α15 1 χωρίς αντιστροφή και το α14 0 με αντιστροφή. Και στο τελευταίο που είναι το chip select 4 έχουμε και τα δύο είναι ένα σε όλους τους συνδυασμούς. Άρα δεν θέλει κανέναν αντιστροφέα. Όταν και το α14 και το α15 είναι 1, τότε έχει οδηγηθεί σωστά και το τελευταίο ολοκληρωμένο κύκλωμα. Και τελείωσε, παιδιά. Και αυτό το παράδειγμα τα περιέχει όλα. Είναι το πιο σύνθετο, αλλά είναι και ανακεφαλαιωτικό για τις προηγούμενες ασκήσεις που κάναμε. Μετά το διάλειμμα θα σας πω ξανά μια ανακεφαλαίωση στο πώς γίνεται και με ποια λογική η σύνδεση των ακροδεκτών για να προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα που είναι οι κύκλοι μηχανής.